πρόβλημα είναι να αλλάξουν οι συνειδήσεις του κόσμου. Να αλλάξει η οπτική, να αλλάξει η αισθητική. Θα δουλέψουμε, γιατί δεν είμαστε μόνο επιστήμονες, είμαστε και καλλιτέχνες. Θα δουλέψουμε σε ένα άλλο επίπεδο, στο επίπεδο του υποσυνείδητου, στο επίπεδο της αισθητικής. Θα δοκιμάσουμε στη σύντομη παραμονή μας στις πόλεις αυτές να εντοπίσουμε ορισμένα στοιχεία τα οποία ακριβώς καθορίζουν το ευρωκλιματικό χαρακτήρα ενός κτηρίου. Προετοιμάσαμε τα αυτοκίνητα τα οποία είναι ένα Lexus υβριδικό, ένα Prius υβριδικό και ένα Daihatsu Terios, το οποίο εκτός από το βενζινοκινητήρα του χρησιμοποιεί και σύστημα γκαζιού. Καλοκαίρι 2008, παραμονή Ολυμπιακών Αγώνων. Μία ομάδα από Έλληνες εθελοντές επιστήμονες, περιβαλλοντολόγους, καλλιτέχνες και ερευνητές ξεκινούν ένα οδηπορικό από την Αθήνα μέχρι το Πεκίνο με στόχο την αφύπνιση της περιβαλλοντικής συνείδησης μέσω της καλλιτεχνικής δημιουργίας. Μέσα σε ένα μήνα η 10μελής ομάδα θα διανύσει 13.000 χιλιόμετρα και 8 χώρες, με 2 αυτοκίνητα που χρησιμοποιούν την υβριδική τεχνολογία και ένα που διαθέτει ειδικό καταλύτη για μειωμένη εκπομπή αερίων, συμβάλλοντας στην εξοικονόμηση ενέργειας. Ακολουθώντας τα ίχνη των αλωτινών δρόμων του μεταξιού, η αποστολή αναζητά τους δρόμους της ενέργειας, που οριοθετούνται από τους αγωγούς φυσικού αερίου και το εμπόριο ενέργειας. Επαναλαμβάνοντας συμβολικά ένα ταξίδι που για 1600 χρόνια λειτουργούσε ως διάβλος επικοινωνίας λαών και πολιτισμών, η ομάδα της Green Project εντοπίζει, καταγράφει και προβάλλει τις εναλλακτικές μορφές ενέργειας. Πρώτος στόχος της Green Project να αναδείξει την ευρεία διάδοση και χρήση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Δεύτερος στόχος να ανιχνεύσει αρχές βιοκλιματικού σχεδιασμού σε μνημεία και δείγματα ανώνυμης αρχιτεκτονικής, ειδικότερα δε σε έργα που έχουν ενταχθεί στον κατάλογο παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO. Green Project is mainly about communication, is mainly about promotion, is mainly about changing the way people think, changing people's minds. On behalf of Caucasus University, I would like to meet you here and greet you here. First of all, before my colleagues are going to give you an idea of what we're doing, we are scientists from different areas. Σε κάθε σταθμό η αποστολή συναντά εκπροσώπους των ελληνικών πρεσβειών και μαζί οργανώνουν παρουσιάσεις σε τοπικούς φορείς που ασχολούνται με το περιβάλλον, την ενέργεια και τον πολιτισμό. I have to say at this point that we use hybrid cars and a gas car. Basically what they're saying is we have a factory in Athens which produces electricity. If all the roofs in Athens were green, then we wouldn't need that factory. Which try to emphasize on the use of renewable sources, and you can see some photographs from Cyprus, from Greece. Ένας μήνας, 8 χώρες, μία αποστολή. Τουρκία, Γεωργία, Αζερμπαϊτζάν, Τουρκμενιστάν, Ουσμπεκιστάν, Καζακστάν, Κίνα. Το οδηπορικό τελειώνει στο Πεκίνο. Το ταξίδι όμως συνεχίζεται. Τα έργα των καλλιτεχνών και επιστημόνων θα παρουσιαστούν στην Αθήνα και τις Βρυξέλλες. Το οδηπορικό του 2008 ήταν η αρχή. Η Green Project θα συνεχίσει την προσπάθεια αφύπνισης και ευαισθητοποίησης της περιβαλλοντικής μας συνείδησης, προβάλλοντας επίμονα και με κάθε τρόπο το όραμά της.